στο βοήθεια. Βοήθεια βέβαια δημόσια δεν δίνεται πουθενά. Όλα τα ασφαλιστικά ταμεία δικαιολογούν με κάποιον τρόπο τη βοήθεια σε ιδιωτικούς χώρους. Καθώς έρχονται... Εντάξει, αυτό είναι σημαντικό. Ναι, δηλαδή, ναι, είναι αρκετά σημαντικό και στα δύσκολα αυτά χρόνια δεν έχουν σταματήσει ακόμα και τα πιο ανίσχυρα ταμεία να βοηθούν. Ναι. Και τέλος πάντων, εκεί είναι που τελικά στοιχειοθετούμε την καταλληλότερη και την καλύτερη αξιολόγηση και μπορούμε να ξέρουμε τις δυνατότητες και τις αδυναμίες του παιδιού, κάνοντας το προφίλ του και δίνοντας αυτό που ακριβώς χρειάζεται για να ανταπεξέλθει. Μέσα στην τάξη ο δάσκαλος θα πρέπει να φροντίσει το παιδί που διασπάται η προσοχή του να κάθεται κοντά του, να τον έχει βοηθό του, να του αναθέτει συγκεκριμένες εργασίες, να σπάει σε μικρά κομμάτια τα έργα που έχει να του δώσει, σαφώς να του δίνει μικρότερη ύλη από αυτή που θα κάνει ένας μαθητής ο οποίος συγκεντρώνεται η προσοχή του, και να είναι σε απόλυτη συνεργασία με όσους εργάζονται με το παιδί και με την οικογένεια. Ίσως να αναθέτει και σε κάποιον μαθητή που προσηλώνεται καλύτερα και εστιάζει την προσοχή του, να βοηθάει το παιδί που δυσκολεύεται. Τώρα για το σπίτι δεν ξέρω αν θέλει η Τάνια να πει κάποια. Τι πρέπει να κάνουν οι γονείς στο σπίτι από τη στιγμή που αντιληφθούν πως υπάρχουν κάποιες δυσκολίες στα παιδιά σε σχέση με αυτά τα θέματα? Στο σπίτι θα πρέπει να υπάρχει ένα οργανωμένο και δομημένο περιβάλλον, το οποίο να μην επηρεάζει το παιδί, ειδικά όταν κάθεται να διαβάσει. Γιατί μην ξεχνάμε ότι θέλει να κοιτάει παντού και θέλει να είναι παντού. Θα πρέπει να ετοιμάσουμε ένα περιβάλλον έτσι ώστε να είναι ήσυχο, με λίγα αντικείμενα, με ωραία ξεκούραστα χρώματα και να είμαστε από δίπλα του και συνέχεια να το επιβραβεύουμε και να του δείχνουμε πόσο πολύ το αγαπάμε, που είναι πολύ σημαντικό. Ναι, είναι το καλύτερο. Ναι, να είμαστε σε εγρήγορση, το οτιδήποτε καλό έχει να μας προσφέρει, να το αναδεικνύουμε σαν γονείς. Το μπράβο πρέπει να λέγεται συνέχεια, όχι αν δεν το αξίζει, αλλά να είμαστε παρατηρητικοί, να δούμε τι είναι αυτό που αξίζει στη συμπεριφορά του παιδιού μας για να ενδυναμώσουμε και να επιβραβεύσουμε. Μπορεί να είναι το ελάχιστο, αλλά αυτό θα μπορεί να κάνει. Οπότε θα πρέπει να είμαστε από κοντά και να το επιβραβεύουμε συνεχώς. Ναι, αυτό καταλαβαίνω, ότι πρέπει οι γονείς να είναι πολύ κοντά στα παιδιά τους σε αυτή τη φάση. Ναι. Μέχρι να οργανωθούν, να πειθαρχήσουν, να μπουν έτσι, ας πούμε, σε ένα... Και θα χρειαστούν πάρα πολλά πράγματα, δεν μπορώ να το κρύψω αυτό. Ναι. Η ηθάκη των μαθησιακών δυσκολιών και της διάσπασης προσοχής είναι πολύ μακρινή και έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα, με την υποστήριξη της οικογένειας, με την υποστήριξη της πολιτείας, με το ίδιο το άτομο και το παιδί που θα πρέπει κάποια στιγμή να ξυπνήσει και να αρχίσει να αυτενεργεί. Μάλιστα. Και με την βοήθεια των ειδικών, δεν είπατε? Ναι, οπωσδήποτε. Αυτό το θεώρησα δεδομένο. Έχω ακούσει πολύ συχνά να μας λένε, μα έκανα λογοθεραπεία, έκανα και ειδική αγωγή. Πήγα και έκανα και εργοθεραπεία, δεν έγινε τίποτα. Ούτε ο ψυχολόγος μπόρεσε να με βοηθήσει. Θέλει επιμονή μεγάλη. Θέλει επιμονή, από ό,τι καταλαβαίνω. Θέλει επιμονή, θέλει αναγνώριση της πραγματικής, της οποιασδήποτε βελτίωσης και θέλει ένα μέλλον, να οραματιστείς ότι το παιδί σου θα πάει καλά. Θα πάει σίγουρα καλύτερα από σένα. Ναι, να το πιστεύεις ο ίδιος, ας πούμε, για να προχωρήσεις. Μάλιστα, θέλω να ανακοινώσουμε κλείνοντας σιγά σιγά την εκπομπή. Όχι σιγά σιγά, κλείνοντας την εκπομπή, για να καταλάβουμε και τι λέμε. Θα μπορούσαμε να μιλάμε πολλές ώρες για όλα αυτά τα θέματα. Ναι, και εμένα και ως μητέρα με ενδιαφέρουν όλα αυτά πάρα πολύ. Θα ήθελα να μας ανακοινώσετε για τα σεμινάρια, μάλλον, που θα γίνουν από την καινούργια χρονιά, την αρχή της καινούργιας χρονιάς. Εσείς, κυρία Είναι ένας μεγάλος κύκλος σεμινάριων που αφορά και γονείς αλλά και επαγγελματίες του χώρου μας. Έχουν να κάνουν με τις αναπτυξιακές δυσκολίες που παρατηρούνται στα παιδιά, με τις αποκλίσεις στην τυπική ανάπτυξη και με τις διαταραχές. Ξεκινώντας, θα έχουμε κοντά μας τον έγκριτο καθηγητή του Απιθύτα, τον κύριο Παναγιώτη Καρδαρά, ο οποίος μας τόνισε ότι θέλει. Τον οποίο συναντήσαμε και στα εγγένεια και μας είπε, και θυμάμαι ότι μας είχε ανακοινώσει κάποια στοιχεία για τα σεμινάρια. Για πέστε μας, είναι καταπληκτικός. Επιμένει ότι θέλει να μιλήσει πρώτα για την τυπική ανάπτυξη του παιδιού. Γιατί μας αφορά να ξέρουμε ποια είναι η νόρμα του φυσιολογικού, για να μπορούμε να διακρίνουμε μετά τις δυσκολίες. Τα οποία αρχίζουν πότε, κυρία Σβήτρη? 21
1 Ιανουαρίου είναι το πρώτο σεμινάριο και αφορά το πρώτο και δεύτερο χρόνο ζωής ανάπτυξης του παιδιού. Πού θα γίνουν τα σεμινάρια αυτά? Τα σεμινάρια θα γίνουν στο γραφείο μας του Κέντρου Θεσσαλονίκης, Εθνικής Αμήνης 9 και Τσιμισκή 131, στην αίθουσα Πήγασος. Από εκεί λοιπόν μπορούν να πάρουν και περισσότερες πληροφορίες σε σχέση με το πρόγραμμα. Για πείτε το 2310-240-654. Ωραία. Επειδή λοιπόν η διαδρομή στον χώρο της υγείας συνεχίζεται και εμείς θα συνεχίσουμε τα επίκαιρα ιατρικά θέματα εδώ στη Δίον Τηλεόραση. Άλλο θέμα την επόμενη φορά, επίκαιρο ιατρικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Τσακράκη και την κυρία Ζιούδρου που ήταν μαζί μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστούμε. Πιστεύω πως ενημερώσαμε τον κόσμο σε σχέση με ένα θέμα το οποίο πραγματικά είπαμε στην αρχή ότι είναι φλέγον, είναι εκπαιδευτικό θέμα, κλασικό, αλλά είναι και πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, εμείς θα είμαστε μαζί κάθε Πέμπτη στις 10:30 το βράδυ μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων εδώ στη Δίον Τηλεόραση και σε επανάληψη κάθε Κυριακή στις 6 το απόγευμα. Μέχρι τότε να είστε καλά, πάνω απ' όλα η υγεία μας. Γεια σας.